30 χρόνια περίπου πριν από το 1821, ένας Έλληνας είχε ήδη σηκώσει τα όπλα εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Δεν υπήρχε ακόμη φιλική εταιρεία. Δεν υπήρχε οργανωμένο επαναστατικό σχέδιο. Κι όμως, ένας άνθρωπος πίστεψε ότι η αυτοκρατορία μπορούσε να αμφισβητηθεί. Με λίγα πλοία και μερικές εκατοντάδες άνδρες, μετέφερε τον πόλεμο στο Αιγαίο, συγκρούστηκε με τον Οθωμανικό στόλο και έγινε γνωστό σε ολόκληρη την Ανατολική Μεσόγειο. Το όνομά του ήταν Λάμπρος Κατσόνης. Για τους Οθωμανούς υπήρξε ένας επικίνδυνος αντίπαλος. Για αρκετούς Ευρωπαίους ένας κουρσάρος. Για πολλούς Έλληνες της εποχής όμως ήταν κάτι διαφορετικό. Ήταν η απόδειξη ότι η Οθωμανική Αυτοκρατορία δεν ήταν ανίκητη. Ο Λάμπρος Κατσόνης γεννήθηκε στη Λιβαδιά το 1752. Τα νεανικά του χρόνια συνέπεσαν με μια περίοδο μεγάλων αναταράξεων στον ελληνικό χώρο. Οι ελπίδες πολλών υπόδουλων Ελλήνων στρέφονταν προς τη Ρωσία, η οποία παρουσιαζόταν ως η μεγάλη ορθόδοξη δύναμη που ίσως βοηθούσε κάποτε στην απελευθέρωσή τους. Σύμφωνα με τις περισσότερες ιστορικές αναφορές, σε νεαρή ηλικία εγκατέλειψε τη γενέτειρά του και βρέθηκε στη Ρωσία. Αυτό, σύμφωνα με την παράδοση, συνέβη μετά από ένα σοβαρό επεισόδιο. Κατηγορήθηκε ότι σκότωσε έναν τοπικό Οθωμανό αξιωματούχο. Κατά τη διάρκεια των ορλοφικών, ο νεαρός Λάμπρος κατατάχθηκε στον ρωσικό στόλο και πήρε μέρος στις επιχειρήσεις εναντίον των Οθωμανών. Μετά τη λήξη του πολέμου και τη συνθήκη του Κιουτσούκ Καϊναρτζή το 1774 εγκαταστάθηκε στην Κριμαία. Εκεί συνέχισε τη στρατιωτική του σταδιοδρομία, συμμετείχε στη ρωσική εκστρατεία στην Περσία και χάρη στην ανδρεία του προήχθη στο βαθμό του λοχαγού. Ο χαρακτήρας του δεν ήταν φτιαγμένος για μια ήσυχη ζωή. Ο πόλεμος ήταν αυτός που θα τον έκανε γνωστό. Με την έναρξη του Ρωσοτουρκικού πολέμου το 1787, ο Λάμπρος Κατσόνης πίστεψε πως είχε φτάσει η στιγμή να μεταφέρει τον πόλεμο στην καρδιά του Αιγαίου. Με άδεια του Ποτέμκιν ταξίδεψε στην Τεργέστη, όπου με οικονομική βοήθεια Ελλήνων της Διασποράς αγόρασε μια φρεγάτα, την περίφημη Αθηνά της Άρκτου, αφιερωμένη στην Εκατερίνη τη Μεγάλη. Την άνοιξη του 1788 έφτασε στη Ζάκυνθο, έχοντας πετύχει ήδη τα πρώτα εντυπωσιακά του κατορθώματα. Στον δρόμο είχε εχμαλωτήσει, σύμφωνα με τις πηγές, 14 Οθωμανικά πλοία, τα οποία ενσωμάτωσε στον στόλο του, αυξάνοντας θεαματικά την δύναμή του πριν ακόμη ξεκινήσει η μεγάλη εκστρατεία στο Αιγαίο. Λίγους μήνες αργότερα ξεκίνησε τη δράση του στο Αιγαίο και τον Αύγουστο πέτυχε την πρώτη μεγάλη νίκη του κοντά στην Κάρπαθο. Η φήμη του εξαπλώθηκε γρήγορα και η Εκατερίνη τον προήγαγε στο βαθμό του ταγματάρχη. Την άνοιξη του 1789 επέστρεψε ακόμη πιο δυναμικά. Συγκρούστηκε με Οθωμανικά πλοία κοντά στο Δυράχιο και στη συνέχεια πέρασε από την Ιθάκη, όπου βρέθηκε κοντά στην οικογένεια του Αρματολού Ανδρούτσου, του μετέπειτα πατέρα του ήρωα του 1821, Οδυσσέα. Μέχρι το καλοκαίρι του 1789, ο Κατσόνης είχε επιβάλει την παρουσία του σε μεγάλο μέρος των Κυκλάδων. Σε επιστολή του προς τους προκρίτους των νησιών, τους καλούσε να σταματήσουν να πληρώνουν φόρους στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και να ενεργούν ως ελεύθεροι άνθρωποι. Δεν έκανε πλέον μόνο πόλεμο. Προσπαθούσε να καλλιεργήσει πνεύμα εξέγερσης. Τον Ιούλιο της ίδιας χρονιάς διέλυσε ισχυρή Οθωμανική δύναμη ανάμεσα στη Σύρο και τη Μύκονο, προκαλώντας βαριές απώλειες στους αντιπάλους του. Μέσα στη δίνη του πολέμου, ο Κατσόνης βρήκε χρόνο και για την προσωπική του ζωή. Στην Γκαία παντρεύτηκε την εκλεκτή της καρδιάς του, κόρη του τοπικού προκρίτου Πέτρου Σοφιανού, συνδέοντας για πάντα το όνομά του με το νησί που έμελε να γίνει ένα από τα σημαντικότερα καταφύγια του. Η επιτυχία του ανησύχησε τόσο πολύ τον Σουλτάνο, ώστε επιχείρησε ακόμη και να τον εξαγοράσει, προσφέροντάς του προνόμια και σύμφωνα με μια παράδοση της εποχής, ακόμη και ένα νησί αν εγκατέλειπε τον αγώνα. Ο Κατσόνης αρνήθηκε. Λίγο αργότερα καταδίωξε έναν Αλγερινό στολίσκο στη Μακρόνησο. Όταν επέστρεψε στην Γκαία, ο Οθωμανικός στόλος εμφανίστηκε με 26 πλοία με σκοπό να τον συλλάβει και τον απέκλεισε μαζί με το πλοίο του στο λιμάνι. Σύμφωνα με τον θρύλο, ο Κατσόνης δεν σκέφτηκε ποτέ να παραδοθεί. Μέσα στη νύχτα
Οι άνδρες του έσυραν το πλοίο πάνω από τη στενή λωρίδα γης με κορμούς αλιμένους με χοιρινό λίπος και το έριξαν ξανά στη θάλασσα. Το επόμενο πρωί οι εχθροί του αντίκρισαν ένα απίστευτο θέαμα. Το πλοίο είχε εξαφανιστεί και ο Κατσόνης είχε δραπετεύσει για άλλη μία φορά. Οι Οθωμανοί, μην μπορώντας να τον συλλάβουν, πυρπόλησαν το λιμάνι της Κέας. Ο Λάμπρος Κατσόνης είχε πλέον ξεπεράσει τα όρια ενός απλού ναυτικού διοικητή. Είχε εξελιχθεί σε έναν από τους πιο επίμονους και επικίνδυνους αντιπάλους της Οθωμανικής παρουσίας στο Αιγαίο. Το 1790 ο Κατσόνης βρισκόταν στο απόγειο της δύναμής του. Αφού ενώθηκε με τον αρματολό Ανδρούτσο με περίπου 500 άνδρες, οχύρωσε την Καία, γνωρίζοντας ότι οι Οθωμανοί ετοίμαζαν μεγάλη εκστρατεία εναντίον του. Στα μέσα Μαΐου, στα νερά του Καβοντόρο, ανάμεσα στην Εύβοια και την Άνδρο, συγκρούστηκε με ισχυρή Οθωμανική μοίρα υπό τον Μουσταφά Πασά. Η πρώτη επίθεση αποκρούστηκε και ο Κατσόνης ετοιμαζόταν να περάσει στην αντεπίθεση. Τότε όμως εμφανίστηκαν 13 αλγερινά πολεμικά πλοία που ενώθηκαν με τους Οθωμανούς, δημιουργώντας έναν πανίσχυρο στόλο σχεδόν 30 πλοίων. Η μάχη μετατράπηκε σε αγώνα επιβίωσης. Ένα-ένα τα πλοία του Κατσόνη εξουδετερώνονταν, ώσπου στο τέλος έμεινε σχεδόν μόνος με την ναυαρχίδα του, την περίφημη Αθηνά της Άρκτου. Όταν κατάλαβε ότι η μάχη είχε χαθεί, προτίμησε να πυρπολίσει ο ίδιος το πλοίο του παρά να το παραδώσει στον εχθρό και διέφυγε με λίγους συντρόφους προς τα Κύθυρα. Οι απώλειές του ήταν βαριές, όμως και οι αντίπαλοι του πλήρωσαν βαρύ τίμημα για την νίκη τους. Η λήξη του Ρωσοτουρκικού πολέμου το 1792 εξόργησε τον Κατσόνη. Οι Ρώσοι υπέγραψαν ειρήνη με τους Οθωμανούς και εγκατέλειψαν τον αγώνα, όμως εκείνος αρνήθηκε να καταθέσει τα όπλα. Πεπισμένος πλέον ότι οι μεγάλες δυνάμεις ενδιαφέρονταν πρώτα για τα δικά τους συμφέροντα, αποφάσισε να συνεχίσει μόνος. Εγκαταστάθηκε στη Μάνη και έκανε ορμητήριό του το Πόρτο Κάγιο. Εκεί συνδέθηκε με τον ισχυρό μπέι της Μάνης Τζανέτο Γρηγοράκη και τον θρυλικό κλέφτη Ζαχαριά Μπαρμπιτσιώτη, ελπίζοντας ότι οι ελληνικές δυνάμεις θα μπορούσαν κάποτε να σηκώσουν μόνες τους το βάρος της εξέγερσης. Οι Οθωμανοί, αποφασισμένοι να τον τελειώσουν, τον κήρυξαν πειρατή. Την ίδια στιγμή, οι μεγάλες δυνάμεις ανησυχούσαν ολοένα και περισσότερο για το εμπόριο και την ασφάλεια των πλοίων τους, γεγονός που στράφηκε επίσης εναντίον του. Αν και ο χαρακτηρισμός εξυπηρετούσε τα οθωμανικά συμφέροντα, ορισμένες ευρωπαϊκές πηγές της εποχής κατηγορούσαν τον Κατσόνη ότι, χωρίς πλέον ρωσική στήριξη, στρεφόταν κατά και ουδέτερων εμπορικών πλοίων για να συντηρήσει τον στόλο του. Στις 28 Ιουνίου 1792 εμφανίστηκε στο Πόρτο Κάγιο ισχυρός στόλος περίπου 30 πλοίων. Μαζί του βρισκόταν και γαλλικό πολεμικό πλοίο, μια χαρακτηριστική υπενθύμηση ότι οι άλλοτε σύμμαχοι μπορούσαν εύκολα να βρεθούν στην απέναντι πλευρά. Η μάχη υπήρξε σφοδρή. Όταν κρίθηκε η ναυμαχία, οι συγκρούσεις συνεχίστηκαν στη στεριά. Οι άνδρες του Κατσόνη πολέμησαν με πείσμα, προκαλώντας σημαντικές απώλειες στους αντιπάλους τους, όμως η υπεροχή τους ήταν συντριπτική. Οι δυνάμεις του καταστράφηκαν. Οι Οθωμανοί ζήτησαν τότε από τον Τζανέτο Γρηγοράκη να βοηθήσει στη σύλληψή του. Ο μανιάτης ηγέτης φάνηκε να συμμορφώνεται, αλλά ταυτόχρονα ειδοποίησε κρυφά τον Κατσόνη. Έτσι, ο θρυλικός θαλασσομάχος κατάφερε να διαφύγει από τη Μάνη και να περάσει στην Ιθάκη, αφήνοντας πίσω τα καμένα πλοία του, αλλά όχι το όραμά του για την ελευθερία. Τελικά ο Κατσόνης αναγκάστηκε να εγκαταλείψει τον ελληνικό χώρο κυνηγημένος και να επιστρέψει στη Ρωσία. Η υποδοχή που του επιφυλάχθηκε δεν ήταν ιδιαίτερα θερμή. Η ρωσική ηγεσία δεν είχε ξεχάσει ότι, μετά τη λήξη του πολέμου με τους Οθωμανούς, εκείνος αρνήθηκε να συμμορφωθεί με τις διαταγές και συνέχισε μόνο στον αγώνα στο Αιγαίο, προκαλώντας διπλωματικά προβλήματα σε μια περίοδο ειρήνης. Με την πάροδο του χρόνου όμως, οι εντάσεις υποχώρησαν. Αναγνώρισαν τις πολύτιμες υπηρεσίες που είχε προσφέρει στη Ρωσική Αυτοκρατορία και του παραχωρήθηκαν κτήματα στην Κριμαία. Εκεί εγκαταστάθηκε με την οικογένειά του και έζησε τα τελευταία χρόνια της ζωής του, μακριά από τις θάλασσες που τον έκαναν θρύλο.
Δεν έπαψε όμως ποτέ να παρακολουθεί τις εξελίξεις στον ελληνικό χώρο και να ονειρεύεται την ημέρα που οι συμπατριώτες του θα ξεσηκώνονταν για την ελευθερία τους. Το 1805 πέθανε στην Κριμαία χωρίς να προλάβει να δει την επανάσταση που είχε προσπαθήσει να φέρει δεκαετίες νωρίτερα. Παράξενη σύμπτωση της ιστορίας. Την ίδια χρονιά έπεφτε νεκρός και ο Ζαχαριάς Μπαρμπιτσιώτης. Δύο από τις σημαντικότερες μορφές της προεπαναστατικής Ελλάδας έφυγαν από τη ζωή 16 χρόνια πριν από το 1821. Αν σας άρεσε το βίντεο, στηρίξτε τον Noctua Tales με μια εγγραφή στο YouTube και ακολουθήστε μας σε Facebook, Instagram και TikTok για περισσότερο ιστορικό περιεχόμενο. Και μην ξεχάσετε να επισκεφτείτε τη βιβλιοθήκη μας με τα σύντομα εικονογραφημένα e-books βασισμένα στις ιστορίες των βίντεό μας. Οι σύνδεσμοι βρίσκονται στην περιγραφή και στο πρώτο σχόλιο. Ο Λάμπρος Κατσόνης δεν έζησε για να δει την Ελληνική Επανάσταση. Δεν γνώρισε τη φιλική εταιρεία. Δεν είδε τις σημαίες του αγώνα να υψώνονται. Δεν άκουσε ποτέ το όνομα του Κολοκοτρώνη να γίνεται θρύλος. Κι όμως, η ιστορία του έμεινε ζωντανή. Για πολλούς Έλληνες των τελευταίων δεκαετιών του 18ου αιώνα, ο Κατσόνης υπήρξε η απόδειξη ότι η Οθωμανική κυριαρχία μπορούσε να αμφισβητηθεί και ότι η αντίσταση δεν αποτελούσε απλώς ένα μακρινό όνειρο. Η δράση του δεν απελευθέρωσε την Ελλάδα. Άφησε όμως πίσω της μια πολύτιμη παρακαταθήκη. Τη μνήμη ενός ανθρώπου που τόλμησε να συγκρουστεί με μια αυτοκρατορία σε μια εποχή που οι περισσότεροι θεωρούσαν κάτι τέτοιο αδύνατο. Ίσως γι' αυτό το όνομα του Λάμπρου Κατσόνη εξακολουθεί να κατέχει ξεχωριστή θέση στην ιστορία. Όχι επειδή κέρδισε τον αγώνα, όχι επειδή πέτυχε τον στόχο του, αλλά επειδή ύψωσε τη σημαία της αντίστασης σε μια εποχή που η ελευθερία έμοιαζε μακρινό όνειρο.